Μείναμε σε εκείνες τις δύο καλές στιγμές, το σούτ του Χουσμπάουερ που αποκρούστηκε από τον Ψάλτη και το σούτ του Λοΐζου σε εκείνη την ευκαιρία στο έκτο λεπτό για την Ομόνια που είναι και τώρα μπροστά με τον Λέζιαξ. Να δοκιμάζει το σούτ και να πετυχαίνει ένα καταπληκτικό γκολ. 1-0 η Ομόνια στο 25ο λεπτό, χαλασμός κόσμου στο βόρειο πέταλο από τους πράσινους. Ένα απίστευτο γκολ από τον Λέζιαξ. Πραγματικά πήρε την απόφαση να κάνει αυτό το σούτ, έπιασε στον ύπνο και τον Λόρια που δεν περίμενε ότι θα έκανε σούτ από εκεί ο Λέζιαξ, που πετυχαίνει ένα από τα καλύτερα γκολ στην καριέρα του. Σίγουρα θα το δούμε και θα το ξαναδούμε αυτό το υπέροχο γκολ με το οποίο η Ομόνια παγώνει το Αντώνης Παπαδόπουλος. Εκεί βγήκε η άμυνα, γρήγορα ο Ψάλτης τον Τσέποβιτς. Αυτός διαγώνια πάσα στο Λέζιαξ, σήκωσε κεφάλι. Εκεί που είδε, εκεί σημάδεψε και στείλε την μπάλα. Δεν μπορούσε να κάνει και πολλά πράγματα ο Λόρια παρά να μαζέψει την μπάλα από τα δίχτυα του. Υπέροχο γκολ Λέζιαξ, που ήταν κάτω το τελευταίο διάστημα και σίγουρα αυτό το γκολ θα τον ανεβάσει. Κοιτάξτε που έστειλε την μπάλα. Απίστευτο γκολ, πραγματικά απίθανο από τον Λέζιαξ. Και Γιώργο Λεωνίδου, θα σου έδινα τον λόγο, αλλά ήταν μπροστά η Ομόνια και τον έχει τώρα. Λοΐζου. Πολύ καλή ενέργεια, καλή και η σέντρα ψηλά από τον Ικόκο. Ο Λέζιαξ το σούτ, γκολ! Απίστευτο γκολ Λέζιαξ, 35ο λεπτό. Ο Λοΐζου από δεξιά κάνει τη σέντρα, ψηλά ο Ικόκο διώχνει. Να έρχεται η μπάλα από τόσο ψηλά και να την βρίσκεις με το στήθος του ποδιού εκεί που πρέπει την κατάλληλη στιγμή και να νικάει τον Ήβουση. Η Ομόνια είναι μπροστά στο σκόρ, είναι ομάδα που δεν θα σταματήσει. Και είναι ξανά μπροστά στην επίθεση με τον Σίμιτς, τον Λέτσιαξ, να βάζει ένα καταπληκτικό γκολ. Η αλήθεια είναι ότι όποτε σκοράρει ο Τσέχος βάζει πάρα πολύ όμορφα γκολ. Ξανά εδώ η φάση. Πώς ξεκίνησε με πάσα ο Μπεζούς, τον βλέπει, είναι ακάλυπτος. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι εύκολο το έργο του να τελειώσει από εκεί την φάση. Αναλαμβάνει αυτή την πρωτοβουλία και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, σημειώνοντας ένα πραγματικά όμορφο γκολ. Τσέχου, η σέντρα στην περιοχή. Λέζιαξ το πλασέ, 2-1 για την Ομόνια στο 97. Ανατρέπει τα δεδομένα. Σε ένα παιχνίδι το οποίο τα είχε όλα. Στο 97 λοιπόν ο Γιάν Λέτζιαξ με το πλασέ αυτό δίνει προβάδισμα στην Ομόνια και πανηγυρίζεται έξαλλα στην κερκίδα από τους φίλους των Βραζίλων. Και βλέπετε τα πλάνα. Δύο ένα λοιπόν η Ομόνια με τον Γιάν Λέτζιαξ, που βλέπουμε ξανά εδώ, τους δεύτερους μας. Ένα αποτέλεσμα το οποίο, βεβαίως, η Ομόνια πέρασε από χίλια μίλια κύματα για να έρθει με την δόξα να αδικείται από αυτό το αποτέλεσμα. Ξανά εδώ, το πλασέ από τον Λέτζιαξ, εξαιρετικό, ναι, Ηλία.